Έχουμε καταθέσει 16. Τη 17η ευελπιστώ ότι θα τα καταθέσουμε μέχρι τη Δευτέρα Τρίτη και δουλεύουμε και τη 18η πρόταση. Άρα ένας μεγάλος κύκλος υποβολής προτάσεων για έργα στο Δήμο Νέας Προποντίδας έχει ολοκληρωθεί. Πριν κλείσουμε 12 μήνες στην θητεία μας, στην τρίτη θητεία μας, και αυτό δείχνει ότι δεν έχουμε σταματήσει να δουλεύουμε και να μελετάμε. Να πούμε για τα σχολεία. Ναι. Πράγματι υπάρχουν κενά στα σχολεία μας. Έχουμε μια στενή συνεργασία με τους διευθυντές εκπαίδευσης και της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας και με τον κύριο Κόψη, τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης. Σε εμάς κυρίως τα κενά είναι στα σχολεία της δευτεροβάθμιας, γυμνάσια λύκεια. Ναι. Από πρόσφατη επικοινωνία που είχαμε τον Διευθυντή, περιμένουμε το δεύτερο κύκλο αναπληρωτών. Σε καμία εβδομάδα είπαν. Ναι, σε μία εβδομάδα περίπου να έρθουν για να μπορέσουν να καλυφθούν. Δεν έχουμε τα μεγάλα και πολλά κενά τα οποία έχουν άλλα σχολεία στη Χαλκιδική. Η Προποντίδα είναι ίσως στην καλύτερη φάση και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι είμαστε κοντά στη Θεσσαλονίκη. Είναι και σε καλύτερη θέση από άλλες περιοχές. Σε καλύτερη θέση, επιλέγεται από τους εκπαιδευτικούς γιατί είναι κοντά η Θεσσαλονίκη, ούτως ώστε να μπορούν να πηγαίνουν να έρχονται. Και επίσης και μια επικοινωνία που έχει με τον κύριο Κόμπο. Περιμένουμε και την παράλληλη στήριξη σε ορισμένα σχολεία. Πιστεύω ότι μέχρι μέσα Οκτώβρη θα έχει εξομαλυνθεί η κατάσταση, χωρίς βέβαια να επικροτούμε την κατάσταση στην οποία υπάρχει. Μάλιστα. Έτσι, έχουν ανοίξει τα σχολεία από το Σεπτέμβρη, θα φάμε ένα μήνα περίπου να στελεχωθούν. Και ένα δύσκολο θέμα τώρα εδώ που έχει να κάνει και στις... Να πούμε για τις προτάσεις ή παρακάτω. Παρακάτω θα τις αφήσουμε στις προτάσεις, γιατί έχουμε μετά και μία δεν θα το πω βράβευση, αλλά έχετε μπει πολύ ψηλά στην ευρωπαϊκή κοινότητα και θα κουβεντιάσουμε μαζί εκείνα. Λοιπόν, πάμε αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και το έχουν ρεθίσει πάρα πολλοί ακροατές. Νερά, τροφεία και να ανακοινώσουμε σήμερα ότι όσο νου που έχουμε και τη ρύθμιση οφειλών ως προς το Δήμο. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι μάλλον κάποιες αποφάσεις τις οποίες έπρεπε αναγκαστικά να τις πάρουμε. Είναι οικονομικής φύσεως οι αποφάσεις αυτές που πήραμε σύμφωνα με τα τέλη τα οποία θα πρέπει να αναπροσαρμόσουμε δυστυχώς προς τα πάνω στην παρούσα φάση που είμαστε. Και λέω στην παρούσα φάση γιατί κάνουμε ένα σχεδιασμό ούτως ώστε σε κάποια φάση να μπορέσουμε να μειώσουμε τα δημοτικά τέλη και ενδεχομένως κάποιοι να γελάνε όταν λέμε ή να χαμογελάνε ειρωνικά όταν λέω αυτό το πράγμα. Να θυμίσω ότι και κάποτε για το παραλιακό μέτωπο χαμογελούσαν ειρωνικά, αλλά το βλέπουμε να πραγματοποιείται. Και επανέρχομαι στα δημοτικά τέλη. Προβήκαμε σε αυξήσεις δημοτικών τελών. Να πω για τα τροφεία. Προβήκαμε σε αύξηση για τα τροφεία το Μάιο με μία απόφαση μας από 100 πήγαμε σε 150 ευρώ και αυτή η απόφαση ισχύει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Στην πορεία πήραμε και μία δεύτερη απόφαση από τα 150 ευρώ τα τροφεία να πάνε στα 300 και τα βάουτσερ από τα 200-220 να συμπληρώνουν 50-60 ευρώ κάθε γονιός. Ο λόγος που το κάναμε αυτό είναι ότι για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι παιδικοί σταθμοί και οι ευρωπαϊκοί όπως θέλουμε και να μπορέσουμε να απορροφήσουμε όλα τα παιδιά, οι αιτήσεις που γίνουν, έπρεπε να κάνουμε ένα προγραμματισμό. Στο Δήμο η λειτουργία των παιδικών σταθμών χοντρικά και το ελάχιστο το οποίο χρειάζεται είναι γύρω στο 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Το χρόνο λέτε. Το χρόνο. Το χρόνο. Είναι η μισθοδοσία του προσωπικού, είναι τα τρόφιμα, είναι τα ρεύματα, είναι τα ενίκια που έχουμε, το προσωπικό. Όλα αυτά. Είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ το λιγότερο. Σε όλο το Δήμο. Σε όλο το Δήμο, ναι. Το περισσότερο το ταβάνι το οποίο θα μπορέσουμε να εισπράξουμε εμείς από τα βάουτσερ είναι γύρω στα 700 χιλιάρικα. Από αυτά πριν δηλαδή κάνετε τις αυξήσεις. Όχι, μιλάμε για τις αυξήσεις. Και με τις αυξήσεις μέσα. Ναι, και με τις αυξήσεις. 700 χιλιάρικα. Γιατί είναι συγκεκριμένος αριθμός μαθητών. Ναι. 700 χιλιάρικα. Αυτό σημαίνει ότι ο Δήμος μπαίνει 800 χιλιάρικα μέσα. Δεν υπάρχει η αντίστοιχη χρηματοδότηση από το Υπουργείο ή από οπουδήποτε, ούτως ώστε να μπορέσει να αντιμετωπιστεί η ψαλίδα αυτή.
Από τη μια μεριά υπάρχουν οι υποχρεώσεις, σύμφωνα με το ΦΕΚ πώς πρέπει να λειτουργήσουμε, τις οποίες εμείς τις εφαρμόζουμε. Δεν υπάρχει επιπλέον χρηματοδότηση πέρα από το βάουτσερ, άρα ο Δήμος μπαίνει 800 χιλιάρικα μέσα. Αυτή η αύξηση, η ανάλυση η οικονομική ανάλυση οδήγησε ότι έπρεπε να γίνει η αύξηση και εξακολουθούμε να μπαίνουμε μέσα, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι και εμείς θα πρέπει να πάρουμε κάποιες αποφάσεις όσο σκληρές και αν είναι. Δεν μπορεί να φορολογούμε εσάς που δεν έχετε παιδιά στο παιδικό και να πληρώνετε για τα παιδιά που πηγαίνουν στο παιδικό. Όπως και σε αντίστοιχες άλλες περιπτώσεις. Ναι. Άρα λοιπόν η απόφαση των 300 ευρώ μετά από καταγγελίες ακυρώθηκε, άρα ερχόμαστε στα 150 ευρώ και βέβαια και εμείς όμως αναγκαστήκαμε και σταματήσαμε την προκήρυξη που είχαμε βάλει για την πρόσληψη προσωπικού. Πράγμα που σημαίνει αυτό δεν θα λειτουργήσουν κάποιες μονάδες. Πράγμα που σημαίνει ότι όχι πολλά, αλλά κάποια παιδιά μας μένουν εκτός παιδικού, δημοτικών παιδικών. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, εμείς έχουμε αξιοποιήσει όλο το προσωπικό μας. Να πούμε ότι από το προσωπικό έχουμε 3 άδειες αναρωτικές, που σημαίνει λιγότερα παιδιά θα πάρουμε στους παιδικούς. Έχουμε ζητήματα σοβαρότητας. Τα παιδιά έχουν μείνει εκτός λόγω έλλειψης προσωπικού και επίσης έχουν μείνει αρκετά παιδιά από το βρεφικό των Μουδανιών που λόγω πολλών συμμετοχών, πολλών αιτήσεων δεν χωρά ο παιδικός μας. Έχει 25 θέσεις και θα πρέπει να κάνουμε νέο βρεφικό σταθμό με επιπλέον προσωπικό. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι όταν τα οικονομικά δεν βγαίνουν, δεν θα μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τον δεύτερο βρεφικό για να υπολογιστούν, για να φιλοξενηθούν όλα τα παιδιά στις δομές μας. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μια απόφαση η οποία ακυρώθηκε. Σταματήσαμε και εμείς την προκήρυξη για το επιπλέον προσωπικό. Άρα λοιπόν μένουμε στα ίδια, απλά δεν θα μπορέσουν να λειτουργήσουν κάποιες μονάδες και με το επιπλέον, οπότε το οποίο χρειάζεται να το προσλάβουμε, έτσι. Ναι. Οπότε κάποια παιδιά θα μείνουν και απ' έξω από τους παιδικούς. Πάμε τώρα στα νερά, που εκεί είχαμε έτσι επίσης πολύ μεγάλο ντόρο και πάρα πολλές διαμαρτυρίες. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Υπήρχαν διαμαρτυρίες και τις σέβομαι αυτές τις διαμαρτυρίες των πολιτών, αλλά από εκεί και πέρα και εμείς ως Δημοτική Αρχή πρέπει να προχωρήσουμε σε κάποια έργα τα οποία πλέον δεν μπορούν να γίνουν μόνο με λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά θα πρέπει να γίνουν και με ιδίους πόρους. Μετά το φαινόμενο της υψιδρίας, το οποίο εμφανίστηκε και είναι έντονο, θα πρέπει να προχωρήσει ο Δήμος σε ένα ολιστικό πρόγραμμα σε ό,τι έχει σχέση με το νερό. Είτε είναι ίδρευσης, είτε είναι άρδευσης, είτε είναι αποχέτευσης. Έχουμε μία συγκεκριμένη, και να πω ότι τα έργα αυτά είναι ανταποδοτικά. Όσα έργα κάνεις, τόσα χρήματα πρέπει να διαθέσεις. Δεν παίρνεις τα χρήματα από το νερό και να τα πας στους παιδικούς που αναφέραμε. Ναι. Αποκλειστικά θα τα πας σε έργα για το νερό. Ό,τι έχει σχέση με το νερό. Ίδρυυση, άρδευση, αποχέτευση. Άρα λοιπόν εμείς καθίσαμε, προϋπολογίσαμε τα έργα τα οποία πρέπει να ξεκινήσουν για την ίδρυυση της Χαλκιδικής, της Προποντίδας, συγγνώμη, Χαλκιδική είναι κάτι μεγαλύτερο, μας νοιάζει η Χαλκιδική, βεβαίως. Έτσι, αλλά της Προποντίδας, οπότε τα έργα τα οποία έχουμε προγραμματίσει, οι μελέτες οι οποίες έχουμε προγραμματίσει έχουν ένα συγκεκριμένο κόστος. Τι νερό παράγουμε, τι νερό πουλάμε, άρα λοιπόν θα πρέπει το νερό να ανεβεί, να φτάσει εκεί που έχει φτάσει για να μπορέσουμε να προγραμματίσουμε έργα ίδρευσης, άρδευσης, αποχέτευσης. Να ρωτήσω, αυτό υπάρχει περίπτωση να κατέβει κάποια στιγμή εάν έχετε εξασφαλίσει τη χρηματοδότηση, ή θα συνεχίσει και θα κάνετε συνεχώς έργα για να έχουμε επάρκεια σε νερό και με κάποιον άλλον τρόπο να επιστραφούν πίσω στους πολίτες? Λοιπόν, επαναλαμβάνω ότι κάναμε ένα ολιστικό πρόγραμμα σχετικά με την ίδρυυση, άρδευση, αποχέτευση. Υλοποιούμε έργα ίδρυυσης αυτή τη στιγμή και άρδευσης με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Αυτά τα έργα τα οποία υλοποιούμε είναι έξω από τα τοποθετικά αυτά. Γίνονται. Τελείως. Με λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μία σειρά έργων τα οποία πρέπει να γίνουν οπωσδήποτε
και πρέπει να αντιμετωπιστούν με ιδίους πόρους, δεν σημαίνει ότι εμείς δεν αγωνιζόμαστε αν μπορέσουμε να βρούμε χρηματοδότηση από κάποιο χρηματοδοτικό εργαλείο. Επίσης πρέπει να κάνουμε μία σειρά μελετών για να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι να υποβάλουμε σε επόμενα προγράμματα τα οποία θα ανοίξουν και θα τρέξουν. Αυτά όλα τα οποία επιγραμματικά μπορώ να στα αναφέρω κιόλας, τι σχεδιάζουμε, οδήγησαν σε αυτή την μεγάλη αύξηση των τελών ίδρυυσης άρρητης αποχέτευσης. Δικαιολογημένα διαμαρτύρεται ο κόσμος, όμως μετά την έντονη λειψιδρία την οποία αντιμετωπίσαμε, εμείς έχουμε στόχο ως Δήμος ούτε λίτρο χαμένο νερό στη θάλασσα. Για να μην πάει χαμένο νερό στη θάλασσα θα πρέπει να κάνουμε μελέτες. Δυστυχώς οι μελέτες δεν χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκά προγράμματα. Πρέπει να είσαι έτοιμος να πας. Είναι ιδίοι πόροι δηλαδή. Είναι ιδίοι πόροι. Άρα λοιπόν στα καινούργια πράγματα τα οποία κάνουμε αυτή τη στιγμή και δουλεύουμε, και καλό είναι να αναφέρω επιγραμματικά 5-10, έτσι. Ένα είναι η β' αφαλάτωση των μουδανιών, έτσι. Η β' αφαλάτωση των μουδανιών, έχουμε την α' αφαλάτωση, την οποία έχουμε κάνει τη μελέτη, έχουμε δημοπρατήσει το έργο, ψάχνουμε να βρούμε χρηματοδότηση. Η β' φάση και πρέπει ο προγραμματισμός να μην είναι βράχυχρόνιος, να είναι μακροχρόνιος. Έτσι, το νερό πάντα θα έχουμε ζητήματα. Άρα λοιπόν μιλάμε για αφαλάτωση μουδανιών, μιλάμε για αφαλάτωση τρίλιας, με γεωτρήσεις οι οποίες θα γίνουν κοντά στη θάλασσα, να μην το αναλύω, θα μπορούσα να σας πω και τους άγωγους. Έχετε μόνο 8 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, μιλάμε για καινούργια επέκταση μάλλον της μονάδας επεξεργασίας του νερού της Τρίλιας για το αρσενικό, το οποίο το έχουμε προχωρήσει. Μιλάμε για καινούργιες, δηλαδή αυτά είναι έργα τα οποία δεν είναι πρόσκαιρα, έτσι. Και επίσης αξιοποιήσεις γεωτρήσεων, καινούργιες γεωτρήσεις, γύρω στις 15 γεωτρήσεις, για να μπορέσουμε οι γεωτρήσεις και η αξιοποίηση γεωτρήσεων είναι για το επόμενο καλοκαίρι. Ναι. Η αφαλάτωση που ετοιμάζουμε, πότε θα βγει το χρηματοδοτικό πρόγραμμα να μπορέσουμε να τις εντάξουμε. Δεν μπορείς όμως το επόμενο καλοκαίρι να μην έχεις νερό. Επίσης, υλοποιούμε ένα έργο, το φράγμα της Τρίλιας, το οποίο αυτό είναι με λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή τη στιγμή κάνουμε μελέτες για να μπορέσουμε να πάρουμε νερό για τα σήματρα. Κάνουμε μελέτες φραγμάτων πάνω στον Άγιο Παντελεήμονα. Κάνουμε μελέτη φραγμάτων για τα σύλλατα και λιμνοδεξαμενή έξτρα. Μία μελέτη για φράγμα στο Λάκωμα, μία μελέτη για φράγμα στην Τένεδο και στα Πετράλωνα. Η λιμνοδεξαμενή που έχουμε εδώ έξω από τα Μουδανιά, αυτή θα λειτουργήσει έτσι σαν... Αυτή... Γιατί είναι σχεδόν έτοιμη, δεν ξέρω όχι, τι έτοιμη είναι. Ναι. Έτοιμη είναι. Για το σκοπό που έχει κατασκευαστεί είναι έτοιμη. Ναι. Τώρα μένει να γεμίσει και να μπορέσει να κρατήσει νερό για να μπορέσει να αξιοποιηθεί με ανάλογες αντιοδοτήσεις. Ναι. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι κάνουμε έναν σχεδιασμό, ο οποίος σχεδιασμός θα δώσει οριστικά λύση στο θέμα νερό.